Καλή σας μέρα. Να ανοίξουμε την πρώτη πολιτική μας συζήτηση. Τώρα, εγώ μια δυσκολία την έχω γιατί? Εδώ. Γιατί? Ναι, γιατί εδώ η κυρία Δώρα Αβιέρη, η οποία είναι συνάδελφος, υποψήφια βέβαια πλέον με τον ΣΥΡΙΖΑ στη Β' Θεσσαλονίκη, είναι η δασκάλα μου στη δουλειά αυτή. Κάνετε πολύ καλή πώς δουλειά. Θα το κάνω αυτό. Εγώ πώς θα το κάνω. Εγώ πώς θα το κάνω. Εσείς κάνετε πολύ καλή δουλειά. Oh, τώρα, και τώρα θα σας βάλει στα σκαλιά. Θα σας ρίξει. Λοιπόν, ο κύριος Δημήτρης Κερίδης είναι μαζί μας, υποψήφιος βουλευτής με τη Νέα Δημοκρατία στον Βόρειο Τομέα. Στον Βόρειο Τομέα. Καλώς ήρθατε και εσείς. Και κυρία... σε προνομιακή θέση ανάμεσα σε δύο ωραίες κυρίες. Έλατε. Λοιπόν, και η κυρία Ρένια Ζαρκαδούλα είναι μαζί μας, υποψήφια βουλευτής με το Κίνημα Αλλαγής επίσης στον Βόρειο Τομέα. Πρώτα απ' όλα, καλή επιτυχία και στους τρεις σας. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε. Λίγο με δημοσκοπήσεις, να πάμε λίγο διαφορετικά. Να μην ξεκινήσουμε με τα εθνικά. Λοιπόν, δύο δημοσκοπήσεις είχαμε χθες. Μία της PULS για τον Sky, 8 μονάδες διαφορά, κυρία Αβιέρη, και μία της ALCO από 8,5 μέχρι 9,2 αν μπαίναμε στη διαδικασία της αναγωγής. Γυρίζει. Κι όμως γυρίζει, όπως είπε και ο Αλέξης Τσίπρος κατά Γαλιλαίο. Πώς γυρίζει, αν δεν γύριζε, δεν θα χρειαζόταν να διανύσουμε όλο αυτό το χρονικό διάστημα από τις ευρωεκλογές. Ακριβώς. Υπάρχουν και δημοσκοπήσεις, οι οποίες παρουσιάζουν και μία αποκλιμάκωση. Εγώ δεν είμαι από αυτούς που λένε ότι δεν αποτελούν ένα επιστημονικό εργαλείο ή ένα πολιτικό εργαλείο ανάλυσης οι δημοσκοπήσεις. Οι δημοσκοπήσεις όμως αποτελούν μία φωτογραφία της στιγμής και μάλιστα του παρελθόντος. Δεν αφορούν στο μέλλοντα χρόνο. Ο μέλλον χρόνος είναι η κάλπη της 7ης Ιουλίου. Γι' αυτό δεν μπορείτε να διορθώσετε τα λάθη που έχετε κάνει. Δεν τους το έχετε πει. Όχι τι δεν τους έχουμε πει, τι ενδεχομένως δεν έχουν καταλάβει οι ίδιοι οι πολίτες. Οι πολίτες δεν είναι που δεν κατάλαβαν. Δεν είναι θέμα αυταίνε. Λέω ότι δεν ενδεχομένως έγινε κατανοητό από τους ίδιους εαυτούς. Ότι όταν ψηφίζεις και για παράδειγμα ψηφίζεις Μητσοτάκη, κάλπου θα σου βγάλει Μητσοτάκη και κυβέρνηση Νέα Δημοκρατία την επόμενη μέρα. Άρα δεν μπορείς να αυτοκτονήσεις. Μετά η ευθύνη είναι απολύτως δική σου σε σχέση με το τι θα έχεις ψηφίσει. Είναι αυτοκτονία να ψηφίσεις Μητσοτάκη. Όχι. Λέω, δεν μπορείς να τιμωρήσεις τον εαυτό σου γιατί ήθελες να στείλεις ένα μήνυμα στον Τζίπρα ή στον ΣΥΡΙΖΑ και καλά το έδωσες και ήταν σαφέστατο και ξεκάθαρο, πολύ ξεκάθαρο το μήνυμα στις ευρωεκλογές των 9,5 εβδομάδων, αλλά το μήνυμα ελήφθη, υπάρχει ένα συγκεκριμένο πρόγραμμα για την επόμενη τετραετία, συγκρίνονται τα προγράμματα αυτά, υπάρχει και ένας απολογισμός για την τετραετία που πέρασε, όπως υπάρχει και ένας απολογισμός και για τη δεκαετία που μεσολάβησε, τα χρόνια των μνημονίων. Όλα αυτά εμείς οι πολίτες, εμείς οι απλοί άνθρωποι, οι εργαζόμενοι, οι καθημερινοί, πρέπει και να τα αξιολογούμε και να τα κρίνουμε και να τα συγκρίνουμε. Θέλω να πιαστώ, κύριε Κερίδη, από κάτι που είπε η κυρία Αβιέρη και ένα πολύ ενδιαφέρον έβριμα στην δημοσκόπηση της ALCO που παρακολούθησα χθες. Λοιπόν, οι ψηφοφόροι, σύμφωνα με τη μέτρηση της ALCO του ΣΥΡΙΖΑ, λένε ότι θα προσέλθουν στην κάλπη κυρίως για να επιβραβεύσουν την πολιτική του ΣΥΡΙΖΑ. Όσοι τη θεώρησαν προφανώς και γι' αυτό λένε ότι θα ψηφίσουν ΣΥΡΙΖΑ, σωστή. Στην περίπτωση της Νέας Δημοκρατίας υπάρχει ένα πολύ μεγάλο κομμάτι των ψηφοφόρων που λένε θα πάω στην κάλπη, θα ψηφίσω Νέα Δημοκρατία για να τιμωρήσω το ΣΥΡΙΖΑ. Από αυτό μπορούμε να βγάλουμε πολιτικά συμπεράσματα, κύριε Κερίδη. Δηλαδή, μήπως τελικά δεν είναι ότι ακριβώς τους έχετε πείσει ότι είστε καλοί, ότι είστε καλύτεροι. Άρα, ότι καταλαμβάνετε σιγά-σιγά και μεγαλύτερο χώρο από ό,τι πριν στο πολιτικό φάσμα, αλλά κυρίως εισπράτετε αυτό που συνέβη στο παρελθόν, αυτό το αρνητικό κύμα για τον ΣΥΡΙΖΑ. Λοιπόν, να σας πω καταρχήν ότι πράγματι οι δημοσκοπήσεις είναι δημοσκοπήσεις. Η κάλπη στις 7 Ιουλίου είναι άδεια και πρέπει να ξαναγεμίσει και δεν επιτρέπεται κανένας εφησυχασμός και να μην παρασυρθεί. Οι Έλληνες πολίτες από την καλοκαιρινή έτσι ραστόνη και τις υψηλές θερμοκρασίες. Είναι εκλογές και μάλιστα εκλογές πάρα πολύ κρίσιμες. Ωστόσο, έχουμε κάποια δεδομένα εδώ, διότι μεσολάβησαν οι ευρωεκλογές και οι τοπικές εκλογές, στις οποίες ο ΣΥΡΙΖΑ καταψηφίστηκε. Κρίθηκαν τα πεπραγμένα του και καταψηφίστηκαν. Και μαζί με τα πεπραγμένα της τετραετίας καταψηφίστηκε και όλη η προσπάθεια λασπολογίας, ψευδολογίας, πόλωσης, κινδυνολογίας και παροχολογίας που χαρακτήρισε την προεκλογική του εκστρατεία για τις 26 Μαΐου. Από τότε τώρα στο δικό μας. Πράγματι θα σας έλεγα ότι η Νέα Δημοκρατία οφείλει και αυτό κάνει με μια καμπάνια διαλόγου με τους πολίτες να πείσει για το δικό της θετικό αφήγημα. Και αυτό θα πρέπει να κάνουμε τις επόμενες 2,5 εβδομάδες που απομένουν. Πέρα από την αρνητική ψήφο του ΣΥΡΙΖΑ, που είναι μαζική, δεν υπάρχει.
υπάρχει αμφιβολία, να πείσουμε ακριβώς ότι η Νέα Δημοκρατία είναι η ανορθωτική εκείνη δύναμη που μπορεί να βγάλει τη χώρα από την κρίση επιτέλους και να απαντήσει στο εκρεμές ερώτημα που παραμένει αναπάντητο από το 2014 όταν επιτεύχθηκε η δημοσιονομική σταθεροποίηση της ανάπτυξης. Γι' αυτό μιλάμε συνέχεια για ανάπτυξη, για επενδύσεις, για νέες καλοπληρωμένες θέσεις εργασίας που είναι το απαραίτητο. Ο ΣΥΡΙΖΑ δεν μπορεί να έχει θετικό αφήγημα γιατί έχει τα πεπραγμένα του, τα οποία έχουν ήδη κρυθεί και γι' αυτό οδηγείται στην κινδυνολογία διαρκώς. Στις θέσεις εργασίας θα σας πούνε ότι εμείς το 28 το πήγαμε 18. Λοιπόν, και θα σας πούνε ότι τον κατώτατο εμείς τον ανεβάσαμε. Λοιπόν, θα σας πω αμέσως, το 24 που παρέλαβαν το πήγαν στο 18, διασπώντας για κάθε παλιά θέση εργασίας των 1.000 ευρώ σε τρεις θέσεις εργασίας των 350 ευρώ. Αυτή είναι η πραγματικότητα και έτσι μπορεί να μειώνει την ανεργία παράλληλα με τις 50.000 νέους ανθρώπους που φεύγουν κάθε χρόνο στα χρόνια του ΣΥΡΙΖΑ και το 17 και το 18 και τώρα το 19 στο εξωτερικό. Αυτή είναι μια μείωση της ανεργίας επιφανειακή, χωρίς καλοπληρωμένες και πολλές νέες θέσεις εργασίας που είναι απαραίτητο. Και βεβαίως δεν μπορεί να μιλήσει για επενδύσεις ο ΣΥΡΙΖΑ, ο οποίος έχει περικόψει το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων, ο οποίος πολέμησε όλες τις μεγάλες επενδύσεις στην πατρίδα μας και ο οποίος έχει μπλέξει με τον ελληνικό χρυσό και ούτω καθεξής. Τα 300 ευρώ που είπατε για τους εργαζόμενους, μάλλον κάνετε προβολή από το μέλλον αν είναι η Νέα Δημοκρατία κυβέρνηση. Το 60% των νέων θέσεων εργασίας είναι μερικής απασχόλησης για τους ρυθμούς ανάπτυξης και για τα αποτελέσματα για την τρίτη συνεχή χρονιά. Εκεί που ήταν το 2014. Και πώς γίνανε επενδύσεις και πώς γίνανε επενδύσεις και στην καινοτομία και πώς έχουμε ρεκόρ. Βοηθήστε με λίγο πριν συνεχίσετε την ενδιαφέρουσα συζήτηση να δώσουμε το λόγο και στην κυρία Ζαρκαδούλα, γιατί ξεκινήσαμε ένα πρώτο σχόλιο για τις δημοσκοπήσεις, γιατί είχαμε δύο φρέσκες. Αν δεν κινηθείτε πάνω από το 7,72, τι θα γίνει, κυρία Ζαρκαδούλα? Βέβαια, γι' αυτό φυσικά μιλάω. Θέλω να πω λοιπόν, αν θα μπείτε κι εσείς σε μια διαδικασία εσωτερικής αναζήτησης για τις επιλογές που ελήφθησαν και στο παραπέντε, τέλος πάντων, των εκλογών. Ο στόχος μας είναι αυτή τη στιγμή να έχουμε διψήφιο ποσοστό. Διψήφιο ποσοστό. Όσο και να σας ακούγεται λίγο περίεργο, ο στόχος του κινήματος αλλαγής είναι να έχουμε διψήφιο ποσοστό. Ο κόσμος θα πρέπει να απευθυνθεί, να επιστρέψει σε εμάς. Γιατί ήθελα να απαντήσω και σε κάτι που είπατε για τις δημοσκοπήσεις. Ουσιαστικά ήθελα να βάλω ένα τίτλο από τις δημοσκοπήσεις. Δημοσκοπήσεις είναι η εκδίκηση της μεσαίας τάξης. Και όταν εννοώ εκδίκηση της μεσαίας τάξης, αυτή τη στιγμή η Νέα Δημοκρατία έχει καρποθεί την απογοήτευση των Ελλήνων πολιτών. Αυτό έκανε. Την κυβερνητική απραξία, την κυβερνητική της πολιτικής του ΣΥΡΙΖΑ. Κύριο Κερίδη, αυτό είναι. Αυτό είναι που καρπώθηκε η Νέα Δημοκρατία. Αυτό που δεν κατάλαβαν από το ΣΥΡΙΖΑ. Αυτό που δεν κατάλαβαν από το ΣΥΡΙΖΑ. Γιατί ουσιαστικά για ποιο λόγο ψηφίστηκαν στο ΣΥΡΙΖΑ, αν τους έδωσαν τη δύναμη και την κυβέρνηση ο ελληνικός λαός. Ουσιαστικά. Συγγνώμη τώρα, εσείς τι κάνετε, ενδιαφέρεστε για το πώς θα βελτιώσει την απεύθυνσή του ο ΣΥΡΙΖΑ απέναντι στη μεσαία τάξη? Εγώ δεν μπορώ να σας πω ότι η κυρία Βιέρη ο ριζοσπαστικός λαϊκισμός απέτυχε αυτή τη στιγμή. Εσείς μπορείτε να κάνετε. Υπάρχει και ο λαϊκισμός αυτή τη στιγμή. Μπορείτε να κάνετε ένα αντιδεξιό μέτωπο αυτή τη στιγμή. Συνέχεια για το λαϊκισμό, γίνεσαι περισσότερο λαϊκιστής από αυτό που υποκρίθεται. Εσείς το ξεκινήσατε. Αλλά πάντως είναι ενδιαφέρον το εύρημα που λέτε ότι θέλετε διψήφιο ποσοστό. Βεβαίως θέλουμε διψήφιο ποσοστό. Θέλετε να έχετε μια αυτοδύναμη Νέα Δημοκρατία για να μην πιείτε το πικρό το ποτήρι. Αυτοδύναμη Νέα Δημοκρατία, αυτό κάτι το συμπέρασμα το βγάζετε εσείς. Τι θα το κάνετε το διψήφιο ποσοστό? Το Πασόκ και το κίνημα αλλαγής ήταν η φωνή της λογικής και της σταθερότητας. Το ρεπορτάζ μας έξω. Θέλει αυτοδύναμη Νέα Δημοκρατία για να μην συρθεί να συνεργαστεί μαζί της και να μπορέσει ουσιαστικά να πει ότι εμείς είμαστε απέναντί τους. Το κίνημα αλλαγής θέλει οι πολίτες να του δώσουν ισχυρή εντολή για να μπορέσει να εφαρμόσει τις αναπτυξιακές πολιτικές. Ο λαός θα συνεργαστείτε λοιπόν με τη Νέα Δημοκρατία, αν βγει πρώτη, ας πούμε. Ο λαός θα αποφασίσει στις 7 Ιουλίου τι θα πράξει το κίνημα αλλαγής. Αλλά μια στρατηγική υπάρχει. Αποκλείεται να μην ξέρετε. Ή θα μας επιδοκιμάσει ή θα μας αποδοκιμάσει. Παίρνετε ένα διψήφιο νούμερο και σας ζητάει η Νέα Δημοκρατία να συνεργαστείτε. Λέτε ναι. Η απάντηση ήταν ξεκάθαρη. Ο λαός θα αποφασίσει τι θα κάνουμε και θα μας δείξει το δρόμο. Κυρία Βιέρη, θέλετε να απαντήσετε στα της οικονομίας στον κύριο Κερίδη? Ότι ούτως ή άλλως μάλλον δεν βλέπουν τους αριθμούς στη Νέα Δημοκρατία και επίσης κάνουν προβολή από το μέλλον σε σχέση με το πώς θα είναι η μισθή των εργαζομένων, γιατί αυτό είναι το μοντέλο που φαντασιώνεται η Νέα Δημοκρατία και ο κύριος Μητσοτάκης για το πώς θα είναι η ανάπτυξη. Μια ανάπτυξη που θα απευθύνεται κυρίως στα κέρδη των λίγων, δεν θα έχει κοινωνικό πρόσημο, δεν θα έχει κοινωνικό μέρισμα, δεν θα έχει το βλέμμα στραμμένο στην αειφορία και στο
στο περιβάλλον. Επιμένετε όμως αυτά αυτό με τα 7 ημέρα και τα λοιπά, τα οποία ναι, καμία φορά. Όχι, δεν είναι ως κόμμα εννοώ. Και βγαίνει συνέχεια σε κάθε συνέντευξη και λέει όχι. Δεν θα απολύσω δημοσίους υπαλλήλους, θα αυξήσω τον κατώτατο μισθό. Προφανώς δεν μ' αρέσει 7 ημέρα εργασία, γιατί δεν προλαβαίνει να τα κάνει όλα αυτά ο κ. Μητσοτάκης, γιατί έχει 7 μέρες δουλειά την εβδομάδα. Δεν θα προλάβει να τα κάνει. Η μείωση των φόρων που λέει ο κ. Μητσοτάκης θεωρείται ότι συνεπάγεται αυτομάτως και μείωση των επιδομάτων. Περιμένω να δω με πολύ μεγάλο ενδιαφέρον την παρουσίαση που θα κάνει σήμερα το πρόγραμμα της Νέας Δημοκρατίας, γιατί μέχρι στιγμής δεν το έχει ξεκαθαρίσει αυτό. Κύριε Κερίδη, η αλήθεια είναι ότι ο κόσμος φοβάται. Εμείς το βλέπουμε και στο ρεπορτάζ. Σου λέει, όπα, τι θα γίνει τώρα. Μήπως πάμε σε πολλές μέρες εργασίας, 7 μέρες, και ακόμα και αν δεν πάμε σε 7, ποιες θα είναι οι συνθήκες. Και με τα επιδόματα. Λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε. Ο ΣΥΡΙΖΑ ψάχνει να βρει εχθρό και επειδή δεν τον βρίσκει, τον κατασκευάζει. Ναι, αλλά εσείς έχετε πει. Συγγνώμη, εσείς έχετε πει. Νέα Δημοκρατία έχει πει ότι για να έρθουν οι επενδύσεις πρέπει να ρίξουμε τους μισθούς και πέσανε οι μισθοί το 11, 12, 13 στα τάρταρα. Λοιπόν, οι μισθοί πέσανε λόγω τη υποτίμηση ουσιαστική τη χώρα, πραγματική υποτίμηση προκειμένου να αντιμετωπίσει το μεγάλο πρόβλημα. Και όσο δεν έρχονται επενδύσεις, τόσο θα πέφτουν οι μισθοί. Ο μόνος τρόπος για να ανεβούν οι μισθοί είναι να έχουμε επενδύσεις και πολλές θέσεις εργασίας, ώστε ο εργοδότης να έχει ανταγωνισμό ποιον εργαζόμενο θα προσλάβει. Αυτό που βλέπουμε τα τελευταία χρόνια είναι μείωση των επενδύσεων. Το 2018 από τα 23 στα 20 δις, τα έχουμε πει και τα έχουμε ξαναπεί. Και περικοπή του προγράμματος δημοσίων επενδύσεων από τον ΣΥΡΙΖΑ, ο οποίος την ίδια ώρα που καταγγέλει. Κύριε Κερίδη, το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων, γιατί τότε έκανα οικονομικό ρεπορτάζ. Το αναθεωρούσαν τρεις φορές το χρόνο επιταχύρω. Επειδή όμως ήταν 2,5 φορές. Τρεις φορές το χρόνο. Κυρία Τζίμα, επειδή όμως ήταν 2,5 φορές μεγαλύτερο από το σημερινό, αυτή η μείωση δεν επέφερε τη ζημιά θέλετε που επιφέρνει σήμερα. Αυτό που θέλω. Κυρία Βιέννη, σας έχω ολοκληρώσει προσοχή. Όχι, φαίνεται στοιχεία τα οποία αλλά δεν ξέρω πού τα δείτε. Και θέλετε. Συγγνώμη. Από την Ελστάτ. Από την Ελστάτ. Έχετε δει τους πίνακες σε σχέση με τους ρυθμούς ανάπτυξης για τις επενδύσεις και ειδικά για τις ξένες επενδύσεις και τη σύγκριση του 2019 ακόμα και με το 2004 που ήταν η χρονιά των Ολυμπιακών Αγώνων. Κύριε Γέρη, θέλετε να δείτε. Να σας πω, επειδή υπάρχει μια συγκεκριμένη κασέτα και δεν είναι η πρώτη φορά που κάνω συζήτηση με εκπροσώπους του ΣΥΡΙΖΑ. Επιμένετε να αναφέρεστε στις ξένες επενδύσεις. Όχι, να σας το πω για να πω. Επιτρέψτε μου, επειδή το ακούω συνέχεια. Οι ξένες επενδύσεις είχαν μια αύξηση το 2017 εξαιτίας της Fraport. Μια επένδυση την οποία εσείς πολεμήσατε με νύχια και με δόντια. Την οποία έχει υπογράψει προηγούμενη κυβέρνηση και αναγκαστήκατε λόγω μνημονίου να τη φέρετε. Από εκεί και πέρα, οι ξένες επενδύσεις είναι το 10% του συνόλου. Αυτό που μετράει είναι οι συνολικές επενδύσεις. Και οι συνολικές επενδύσεις το 2018 μειώθηκαν. Και γι' αυτό βλέπετε ότι τσαλαβουτάμε. Χάσαμε 4 χρόνια, καταστρέψαμε τις τράπεζες, χάσανε 40 δισεκατομμύρια κεφάλαια οι τράπεζες το 2015 με την τρίτη ανακεφαλαιοποίηση. Και τι έγινε όταν δεν έχει τραπεζικό σύστημα, τι γίνεται, όχι μόνο βλάπτεται η οικονομία, αλλά βλάπτεται ο μικρομεσαίος Έλληνας επιχειρηματίας. Υπέρ των πολυεθνικών. Διότι οι πολυεθνικές έχουν πρόσβαση στο φθηνό δανεισμό από το εξωτερικό. Και άρα έχει μια αναδιανομή στο όνομα της αριστεράς. Στο όνομα της αριστεράς. Είστε είναι υπέρ των πολυεθνικών. Γιατί η ανάπτυξη που ονειρεύεστε είναι τύπου Βουλγαρία. Υπέρ των εργαζομένων. Με χαμηλό μεροκάμα. Εάν συνεχίσουμε στην ίδια πορεία, θα φτάσουμε τη Βουλγαρία. Μας έφτασε η Πολωνία και σε λίγο θα μας φτάσει. Για το κοινάλ, θα απευθύνω και στους δύο, στους συναδέλφους. Για την περίοδο 2004-2009, γιατί δεν μας μίλησε κανένα. Ήθελα μια ερώτηση και μια ερώτηση και μια απάντηση. Λέτε αυτό αφορά και τον κύριο Γιούγκερ. Αυτό ισχύει όμως και για το ΣΥΡΙΖΑ, για τον κύριο Τσίπρα, γιατί κάλυψε ουσιαστικά αυτή την περίοδο. Δεν είδαμε να βγαίνουν κάτι στην επιφάνεια. Ως προς τη Νέα Δημοκρατία, ουσιαστικά το 2009 πτωχεύσαμε. Η κρίση έφερε τα μνημόνια. Δεν φέραν τα μνημόνια την κρίση και η κρίση έχει ονοματεπώνυμο. Είναι ο κύριος Καραμαλής. Αυτά τα ξεχνάμε. Είναι ένα ερώτημα. Είναι ένα ερώτημα το οποίο. Γιατί ο κύριος Βενιζέλος έσωσε τη χώρα. Εσείς ξεχνάτε όμως τα αντιμνημονιακή ρητορική που ήσασταν και οι δύο. Και ξεκίνησε και ο κύριος Σαμαράς. Ξεκίνησε ο κύριος Σαμαράς και συνέχισε ο κύριος Τσίπρας. Και ο κύριος Σαμαράς που έσπευσε να ρίξει τον κύριο Παπαδήμο. Τον κύριο Παπαδήμο το 11, ναι. Αλλά ξεχνάτε και εσείς τις πλατείες που βγαίνατε, που ήταν μαζί με τους Ανέλ, τους ψεκασμένους, τη Χρυσή Αυγή. Θα τα ξεχνάτε τις πλατείες. Αυτό ήταν το όνομά του. Ο Δωτός Πρωθυπουργός. Και μάλιστα θέλατε να βάλετε και ρήτρα ναι, στο Σύνταγμα. Δεν απαντάτε για την περίοδο. Θα σας απαντήσω αμέσως. Λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε. Το 2008-2009 όλη η Ευρώπη, όλος ο κόσμος, ο Δυτικός ήταν σε μεγάλη κρίση. Τα ελλείμματα στη Βρετανία είχαν φτάσει στο 12%. Ο Κώστας Καραμαλής έκανε εκλογές, τις οποίες προκάλεσε το Πασόκ για την προεδρική εκλογή το Σεπτέμβριο του 2009, με πρόγραμμα λιτότητας, λέγοντας την αλήθεια στον ελληνικό λαό. Ο Γιώργος Παπανδρέου ήταν αυτός ο οποίος ζήτησε τις εκλογές, κατέβηκε με πρόγραμμα ότι λεφτά υπάρχουν, καθυστέρησε 6 μήνες.
μήνες και μπήκαμε στην περιπέτεια του μνημονίου. Εγώ δεν θα αρνηθώ. Εγώ δεν θα αρνηθώ. Ο Γιούνκερ ποτέ δεν μίλησε ότι αποκρύπτησαν κρύβονται στοιχεία. Τι αυτή έγινε? Είναι μια παραφιλολογία, η οποία είναι... γίνεται. Τα στοιχεία αυτά ήταν και εγκεκριμένα και από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή, η οποία έχει αυτή ευθύνη. Εγώ θα σα έλεγα ένα πράγμα μόνο. Ευθύνες το παλιό πολιτικό σύστημα βεβαίως και έχει. Και αλίμονο αν η Νέα Δημοκρατία έρθει στην εξουσία. Αναφέρομαι συνολικά σε παθογένειες της μεταπολίτευσης που μας έχουν ταλαιπωρήσει πάρα πολύ και οι οποίες έφτασαν στην υπερβολή τους στα την τετραετία ΣΥΡΙΖΑ. Αλίμονο αν η Νέα Δημοκρατία έρθει στην εξουσία ως εναλλαγή απλή, φύγεση, έλεση. Η Νέα Δημοκρατία έρχεται ως φορέας μεγάλης πολιτικής αλλαγής για να αφήσουμε πίσω μας τον παρασιτισμό, τον κρατισμό, την πελατοκρατία, την αναξιοκρατία και τον λαϊκισμό, τον αριστερό λαϊκισμό, τον οποίο ΣΥΡΙΖΑ. Μόνο να πω αυτή την πρόταση. Είπε τα πάντα και τα αντίθετά του. Πόσα σκάνδαλα και πόσα ανοιχτές πληγές και πόσα σκάνδαλα. Και πόσες σκευωρίες εσείς φτιάξατε εδώ. Με τον κύριο Αγγέλη τώρα, με τον κύριο Αγγέλη να σας καταγγέλει παραμονές εκλογών. Α, θέλετε να μιλήσουμε για τον κύριο Αγγέλη. Δεν έχουμε τώρα χρόνο. Μία κουβέντα. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι η αντιπολίτευση ουσιαστικά είναι το πλυντήριο της εξουσίας. Εμείς κάναμε την αυτοκάθαρσή μας. Εμείς, σαν κόμμα, σαν Πασόκ, σώσαμε τη χώρα, το πληρώσαμε γιατί βάλαμε πάνω απ' όλα το εθνικό συμφέρον παρά το κομματικό και το πληρώσαμε. Γι' αυτό το λόγο θέλουμε να ο ελληνικός λαός θέλει τη σοβαρότητα και την επιθυνότητα και την ειλικρίνεια να μας την επιβραβεύσει. Γιατί πάντα είπαμε την αλήθεια, κάτι το οποίο δεν έγινε από τα άλλα δύο κόμματα. Σας ευχαριστούμε πολύ. Πολύ ευχαριστούμε. Είναι Βόρειος Τομέας, αλλά ψηφίζει τη Β' Αγία Περιφέρει. Παρασκευή, ψήφιζα στο Θεσσαλονίκη. Συγγνώμη, έχετε μεταφέρει να υποθέσω τα δικαιώματα. Από την Αγία Παρασκευή μέχρι τη Νέα Φιλαδέλφια, Νέα Χαλκιδόνα, ο κόσμος δεν ξέρει ποια είναι η Β'. Έχει Χαλκιδόνα. Είναι 14 δήμοι για να βοηθήσουν. 14 δήμοι από το Χολαργό και το Παπάγου μέχρι την Μεταμόρφωση. Όρφωση, Χαλάνδρη και τα λοιπά. Λοιπόν, το λέμε για να το μαθαίνουμε. Κυρία Βιέρη, η Β' Περιφέρεια Θεσσαλονίκης έχει Χαλκιδό. Νέα Χαλκιδόνα. Ξέρετε ότι ήταν δημότης Β' Περιφέρειας Θεσσαλονίκης. Βέβαια ξέρουμε. Εγώ ξέρω για το σπίτι. Κρίμα που δεν είναι καλή επιτυχία. Κρίμα που δεν είναι καλή επιτυχία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Συγχαρητήρια. Ναι. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε.